22 Ιουνίου 1994. Rose Bowl, Los Angeles. Η Κολομβία αντιμετωπίζει τις Ηνωμένες Πολιτείες σε ένα παιχνίδι που δεν επιτρέπεται να χάσει. Λίγες εβδομάδες νωρίτερα, πολλοί πίστευαν ότι αυτή η ομάδα μπορούσε να κατακτήσει το παγκόσμιο κύπελλο. Είχε διαλύσει την Αργεντινή, είχε εντυπωσιάσει ολόκληρο τον ποδοσφαιρικό κόσμο. Και τώρα βρισκόταν ένα βήμα πριν από τον αποκλεισμό. Στο 35ο λεπτό, μία σέντρα φεύγει προς την περιοχή. Ένας αμυντικός απλώνει το πόδι του για να διώξει την μπάλα. Μόνο που αυτή τη φορά κάτι πάει λάθος. Η μπάλα αλλάζει πορεία και καταλήγει στα δίχτυα της δικής του ομάδας. Το όνομά του ήταν Αντρές Εσκομπάρ. 10 ημέρες αργότερα θα έπεφτε νεκρός από σφαίρες έξω από ένα νυχτερινό κέντρο στο Μεδεγίν. Ήταν μια τραγική σύμπτωση ή μήπως το αυτογκόλ ήταν μόνο ένα κομμάτι μιας πολύ μεγαλύτερης ιστορίας? Αυτή είναι η ιστορία του Αντρές Εσκομπάρ, του ποδοσφαιριστή που έμεινε για πάντα συνδεδεμένος με το πιο διάσημο αυτογκόλ στην ιστορία του Μουντιάλ. Στις αρχές της δεκαετίας του 90, η Κολομβία δεν θεωρούταν ποδοσφαιρική υπερδύναμη, αλλά διέθετε μία από τις πιο ταλαντούχες γενιές της ιστορίας της. Στην καρδιά αυτής της ομάδας βρισκόταν ο Κάρλος Βαλδεράμα. Δίπλα του αγωνίζονταν παίκτες όπως ο Φρέντε Ρινκόν, ο Φαουστίνο Ασπρίγια και ο Ανδρές Εσκομπάρ. Μία ομάδα γεμάτη ταλέντο. Μία ομάδα που έπαιζε χωρίς φόβο. Το μεγαλύτερο μήνυμα ήρθε στις 5 Σεπτεμβρίου του 1993. Στο Μπουένος Άιρες, μέσα στο σπίτι της Αργεντινής, η Κολομβία συνέτρεψε την ομάδα του Μπατιστούτα με 5-0. Ήταν ένα αποτέλεσμα που έμοιαζε αδιανόητο. Οι δημοσιογράφοι σε όλο τον κόσμο μιλούσαν για τη νέα δύναμη του παγκόσμιου ποδοσφαίρου. Ξαφνικά, η Κολομβία δεν πήγαινε στο Μουντιάλ απλώς για να συμμετάσχει. Πήγαινε για να το διεκδικήσει. Ακόμα και ο Πελέ τη θεωρούσε ένα από τα μεγάλα φαβορί της διοργάνωσης. Οι προσδοκίες εκτοξεύτηκαν και οι ποδοσφαιριστές κουβαλούσαν πλέον τις ελπίδες μιας ολόκληρης χώρας. Μιας χώρας που είχε συνηθίσει να εμφανίζεται στα πρωτοσέλιδα για όλους τους λάθος λόγους. Και τώρα πίστευε ότι το ποδόσφαιρο θα μπορούσε να αλλάξει την εικόνα της στον κόσμο. Όμως, πίσω από τον ενθουσιασμό υπάρχει μια άλλη πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα πολύ πιο σκοτεινή. Για τον υπόλοιπο κόσμο, η Κολομβία του 1994 ήταν μία από τις πιο συναρπαστικές ομάδες του πλανήτη. Για τους ίδιους τους Κολομβιανούς όμως, η πραγματικότητα ήταν διαφορετική. Την προηγούμενη δεκαετία, η χώρα είχε γίνει γνωστή για τη βία, τα καρτέλ και τον πόλεμο στους δρόμους. Και πάνω απ' όλα για ένα όνομα: Πάμπλο Εσκομπάρ. Ο αρχηγός του καρτέλ του Μεδεγίν είχε γίνει το πρόσωπο μιας εποχής που κόστισε χιλιάδες ζωές. Όταν σκοτώθηκε το 1993, πολλοί πίστεψαν ότι η χώρα θα άφηνε πίσω της εκείνα τα χρόνια. Όμως, η επιρροή, τα χρήματα και οι πληγές που είχαν αφήσει τα καρτέλ παρέμεναν. Μέσα σε αυτό το περιβάλλον, το ποδόσφαιρο είχε αποκτήσει τεράστια σημασία. Δεν ήταν απλώς ένα άθλημα. Ήταν μια ευκαιρία για την Κολομβία να δείξει ένα διαφορετικό πρόσωπο στον κόσμο. Γι' αυτό και το Μουντιάλ του 1994 σήμαινε τόσα πολλά. Η Κολομβία δεν ταξίδεψε στις ΗΠΑ ως outsider. Ταξίδεψε ως ένα από τα φαβορί της διοργάνωσης και όταν μια ολόκληρη χώρα παραμένει ένα θαύμα, η απογοήτευση μπορεί να γίνει επικίνδυνη. Όταν ξεκίνησε το παγκόσμιο κύπελλο το 1994, η Κολομβία κουβαλούσε τεράστιες προσδοκίες. Οι δημοσιογράφοι μιλούσαν για μια ομάδα έτοιμη να σοκάρει τον κόσμο. Οι φύλαθλοι περίμεναν μια ιστορική πορεία. Όμως, από το πρώτο κιόλας παιχνίδι, τα πράγματα πήραν διαφορετική τροπή. Η Κολομβία ιτήθηκε από τη Ρουμανία με 3-1. Ήταν μια απογοητευτική αρχή, αλλά όχι καταστροφική. Το επόμενο παιχνίδι απέναντι στις ΗΠΑ θα έκρινε σχεδόν τα πάντα. 22 Ιουνίου 1994. Rose Bowl. Περισσότεροι από 90.000 θεατές βρίσκονται στις εξέδρες. Η πίεση είναι τεράστια. Και στο 35ο λεπτό έρχεται η στιγμή που θα άλλαζε τα πάντα. Μία σέντρα φεύγει από τα αριστερά. Ο Αντρές Εσκομπάρ προσπαθεί να κόψει την πορεία της μπάλας. Μία κίνηση που είχε κάνει αμέτρητες φορές στην καριέρα του. Αυτή τη φορά όμως, η μπάλα βρίσκει το πόδι του και αλλάζει πορεία. 1-0 για τις ΗΠΑ. Ο Εσκομπάρ μένει ακίνητος, ξέροντας αμέσως τι έχει συμβεί. Η Κολομβία προσπαθεί να αντιδράσει. Παλεύει μέχρι το τέλος, όμως η ζημιά έχει ήδη γίνει. Οι ΗΠΑ κερδίζουν με 2-1 και η Κολομβία βρίσκεται μία ανάσα από τον αποκλεισμό. Λίγες μέρες αργότερα θα νικήσει την Ελβετία. Αλλά είναι πλέον αργά. Η ομάδα που πολλοί θεωρούσαν φαβορί για την κατάκτηση του Μουντιάλ αποχωρεί από τη διοργάνωση ήδη από τη φάση των ομίλων. Και για εκατομμύρια ανθρώπους στην Κολομβία, η αποτυχία αυτή είχε πλέον ένα πρόσωπο.
τον Αντρές Εσκομπάρ. Μετά τον αποκλεισμό, ο Αντρές Εσκομπάρ βρέθηκε στο επίκεντρο της κριτικής. Το αυτογκόλ είχε γίνει πρωτοσέλιδο σε ολόκληρο τον κόσμο. Κάθε συζήτηση για την αποτυχία της Κολομβίας κατέληγε στην ίδια φάση. Ο Εσκομπάρ θα μπορούσε να είχε εξαφανιστεί για λίγο από τη δημόσια ζωή, αλλά επέστρεψε στην Κολομβία. Λίγο πριν φύγει, έγραψε ένα άρθρο σε εφημερίδα της χώρας. Δεν αναζήτησε δικαιολογίες και δεν κατηγόρησε κανέναν. Αντίθετα, ζήτησε από τους συμπατριώτες του να κοιτάξουν μπροστά. Για λίγες ημέρες έμοιαζε σαν η ζωή να επέστρεφε στους φυσιολογικούς ρυθμούς. Ο Εσκομπάρ συναντούσε φίλους, έβγαινε έξω, προσπαθούσε να αφήσει πίσω του το Μουντιάλ. Δεν μπορούσε να γνωρίζει ότι το δυσκολότερο κομμάτι της ιστορίας δεν είχε συμβεί ακόμα. Σε λίγες μόνο ημέρες, όλα θα τελείωναν. Το βράδυ της 1ης Ιουλίου 1994, ο Αντρές Εσκομπάρ βγαίνει με φίλους στο Μεδεγίν. Ήταν μια συνηθισμένη έξοδος, μια προσπάθεια να αφήσει πίσω του τις δύσκολες εβδομάδες που είχαν προηγηθεί. Λίγο μετά τα μεσάνυχτα, βρέθηκε σε χώρο στάθμευσης έξω από ένα νυχτερινό κέντρο. Εκεί ξεκίνησε μια λογομαχία. Οι ακριβείς λεπτομέρειες διαφέρουν ανάλογα με τις μαρτυρίες. Το όμως που γνωρίζουμε είναι ότι η κατάσταση κλιμακώθηκε γρήγορα. Κάποια στιγμή, η συζήτηση στράφηκε στο αυτογκόλ του Μουντιάλ. Στη φάση που είχε γίνει σύμβολο της αποτυχίας της Κολομβίας. Η ένταση μεγάλωσε και λίγα δευτερόλεπτα αργότερα ακούστηκαν πυροβολισμοί. Ο Αντρές Εσκομπάρ έπεσε στο έδαφος. Ήταν μόλις 27 ετών. Μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο. Οι γιατροί προσπάθησαν να τον κρατήσουν στη ζωή, όμως τα τραύματά του ήταν πολύ σοβαρά. Λίγες ώρες αργότερα ήταν νεκρός. Η είδηση προκάλεσε σοκ, όχι μόνο στην Κολομβία, αλλά σε ολόκληρο τον ποδοσφαιρικό κόσμο. Ένας διεθνής ποδοσφαιριστής. Ένας άνθρωπος γνωστός για τον ήρεμο χαρακτήρα του. Ένας παίχτης που δεν είχε συνδεθεί ποτέ με σκάνδαλο ή βία. Σχεδόν αμέσως, ένα νέο ερώτημα αρχίζει να κυριαρχεί. Ήταν πραγματικά μια τυχαία συμπλοκή, ή μήπως η δολοφονία του Αντρές Εσκομπάρ είχε βαθύτερες ρίζες από όσες φαινόταν εκείνο το βράδυ? Οι αρχές δεν άργησαν να προχωρήσουν σε συλλήψεις. Λίγο μετά τη δολοφονία, ένας άνδρας με το όνομα Ουμπέρτο Μουνιός Κάστρο παραδόθηκε στην αστυνομία. Παραδέχτηκε ότι ήταν αυτός που πυροβόλησε τον Αντρές Εσκομπάρ. Για την αστυνομία, η υπόθεση έμοιαζε λυμμένη. Όμως, για πολλούς Κολομβιανούς, τα ερωτήματα μόλις είχαν αρχίσει. Γιατί ένας καυγάς να καταλήξει σε δολοφονία? Και γιατί το όνομα του Εσκομπάρ συνδεόταν συνεχώς με το αυτογκόλ του Μουντιάλ? Καθώς η έρευνα προχωρούσε, στο προσκήνιο βρέθηκαν και οι αδερφοί Γκαϊόν, ισχυροί επιχειρηματίες της περιοχής. Σύμφωνα με μαρτυρίες, βρίσκονταν στο σημείο τη νύχτα της δολοφονίας. Και σύντομα άρχισαν να κυκλοφορούν θεωρίες ότι η υπόθεση ίσως να μην ήταν τόσο απλή όσο φαινόταν. Πιο γνωστή από αυτές αφορούσε τα στοιχήματα. Η Κολομβία είχε ταξιδέψει στο Μουντιάλ ως ένα από τα μεγάλα φαβορί και η πρόωρη αποτυχία της φέρεται να κόστησε ακριβά σε αρκετούς ανθρώπους. Παρά τις θεωρίες που εμφανίστηκαν τα επόμενα χρόνια, ποτέ δεν παρουσιάστηκαν αποδείξεις που να συνδέονταν άμεσα τη δολοφονία με κάποιο οργανωμένο σχέδιο εκδίκησης. Το μόνο βέβαιο είναι ότι ο δολοφόνος καταδικάστηκε. Όλα τα υπόλοιπα παραμένουν αντικείμενο συζήτησης μέχρι σήμερα. Και ίσως γι' αυτό η υπόθεση εξακολουθεί να προκαλεί τόσο μεγάλο ενδιαφέρον. Γιατί βρίσκεται ακριβώς στο σημείο όπου τα γεγονότα τελειώνουν και οι θεωρίες αρχίζουν. Σήμερα, όταν ακούει κανείς το όνομα Αντρές Εσκομπάρ, συνήθως θυμάται πρώτα το αυτογκόλ. Είναι λογικό. Ήταν η στιγμή που έμεινε χαραγμένη στην ιστορία του Μουντιάλ. Όμως, για όσους το γνώρισαν, ο Εσκομπάρ ήταν κάτι πολύ περισσότερο από εκείνη τη φάση. Ήταν ένας από τους πιο αγαπητούς ποδοσφαιριστές της γενιάς του. Ένας άνθρωπος γνωστός για το χαρακτήρα και την αξιοπρέπειά του. Γι' αυτό και στην Κολομβία πολλοί αρνούνται να το θυμούνται για αυτό το λάθος. Προτιμούν να θυμούνται τον άνθρωπο που δεν κρύφτηκε, που δεν έψαξε δικαιολογίες, που επέστρεψε σπίτι γνωρίζοντας ότι ολόκληρη η χώρα τον θεωρούσε υπεύθυνο για μια εθνική αποτυχία. Και που λίγες ημέρες αργότερα δεν βρισκόταν πια στη ζωή. Ο Αντρές Εσκομπάρ έπαιξε εκατοντάδες αγώνες στην καριέρα του. Όμως, ο κόσμος θυμάται περισσότερα εκείνα τα λίγα δευτερόλεπτα στο Μουντιάλ του 1994. Κι όμως, 30 χρόνια αργότερα, το όνομά του εξακολουθεί να συνδέεται με ένα αυτογκόλ. Όχι επειδή ήταν η σημαντικότερη στιγμή της καριέρας του, αλλά επειδή άλλαξε για πάντα την πορεία της ζωής του. Ίσως αυτό να είναι και το πιο τραγικό κομμάτι της ιστορίας. Γιατί ο Αντρές Εσκομπάρ δεν θα μείνει στην ιστορία για όλα όσα έκανε σωστά. Θα μείνει στην ιστορία για μια στιγμή. Μια στιγμή που του κόστισε τα πάντα.